Καλησπέρα σας κύριε Στέφανο. Bonsoir, mademoiselle. Comment ça va? Είστε πάρα πολύ ερωτικός σήμερα. Oh là là, je suis mon amour. Moi, je préférais les poulets. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Ce soir. Right behind us. Things like that. I'm testing. Okay, thank you. Sorry. Every year. She came 11, but now her career is just like a big, not like, she's a big star. Καλησπέρα σας κύριε Στέφανε. Σας ευχαριστούμε που είστε στην Έλα, εκπομπή ξεκίνησες, μας. εντάξει, γράφεις. Τι θα κάνετε σήμερα? Όλα καλά, είσαι σίγουρη, ακούγομαι. Θα φάτε φακές? Δεν ξαναμιλάω γαλλικά, μ' ακούν και γελάνε οι διπλανοί, ντροπή. Θέλω πάρα πολύ να ακούσω αυτό το διάλογο καλά. τώρα.